Κοιτάξτε, δεν ακούει τίποτα, δεν ακούει. Μπράβο. Είναι τρελός ο Ιταλός. Δώσε Νικολά, δώσε. Περνάω. Και τόσο εύκολα ανέβει. Δώστε το χέρι σας. Αν το πείτε πιο τρελό Ιταλό που είναι 20 χρόνια κάνει το πράγμα και μου αρέσει. Εγώ κάθε εβδομάδα σε κάποιο μέσα στο κλάμπ της Ιωνικής εκδήλωση είμαι καλεσμένος και αυτός είναι ο Λευτέρης Κύπος. Ωραία συμβάζει το Φράιερ και αυτόν τρόπο Μπράβο! Πάλι άλλο ένα σοου με καινούργια κόλπα. Όσοι γίνετε εδώ μέχρι